Λοιπόν, παιδιά, καλημέρα. Σήμερα μιας και βρέχει, αποφάσισα να φτιάξω κάποια τραβέτο για το surf casting. Γιατί να τα αγοράζουμε, είχα κάτι παλιά βαρύδια, όπως βλέπετε, γιατί να τα αγοράσουμε, αποφάσισα να φτιάξω, να δοκιμάσω να τα φτιάξω μόνος μου. Έχω πάρει φυσικά ένα δείγμα. Ορίστε, αυτό το τραβέτο, εγώ τα πέρασα αυτά μέσα, τα άνοιξα και το πέρασα. Συγγνώμη, και αποφάσισα τώρα να φτιάξω ένα μόνος μου. Λοιπόν, έχω μία βέργα από κρεμάστρα, ανοξίδωτη. Δεν σκουριάζει αυτό το σιδεράκι. Είναι λίγο πιο χοντρό από αυτό που έχω αγοράσει εγώ. Βλέπετε, άμα το δείτε, δηλαδή είναι λίγο πιο χοντρό. Αλλά δεν μας πειράζει. Ένα βαρύδι που έχουμε, ένα στιφταράκι, 2 χάντρες, 2 από τα φωσφοριζέ, τα σωληνάκια, τα πλαστικά, έναν αναπτήρα και την πένσα. Όπως βλέπετε, αυτά εδώ είναι. Και πάμε τώρα να το φτιάξουμε. Παίρνουμε εδώ την βέργα μας. Θα την γυρίσουμε λίγο μπροστά εδώ. Θα την περάσουμε μέσα εδώ. Βλέπετε, θα το γυρίσουμε. Ήθελα να είχα ένα πιο μικρό τέτοιο, αλλά δεν πειράζει, δεν το έχω. Εμείς θα κάνουμε αυτήν την, εδώ να το πιάσουμε, να το κλείσουμε μέσα καλά. Και φυσικά να το πιάσουμε και να το ισώσουμε τώρα, να το βρούμε στην ευθεία του. Εμείς όσο να το πάμε κι άλλο λίγο να το κλείσουμε, να είναι τελείως κλειστό. Τελείως. Είναι τέλος κλειστό. Θα το ανοίξουμε λιγουλάκι για να μας έρθει λίγο εκεί στην ευθεία που θέλουμε. Και θα κάνουμε κι άλλο ένα πάτημα. Ωραία. Τώρα θα περάσουμε αυτά εδώ τα διάφανα και το άλλο θα το περάσουμε, να το πατήσουμε, να πάει τέρμα κάτω. Τέρμα να πιάσει δηλαδή και το άλλο για να μας το στερεώσει λιγουλάκι. Όσο μπορούμε, παιδιά, τέρμα κάτω, τα λέμε κάτω, να περάσει στα από κάτω τέτοιο, γιατί θα έρθει κι άλλο από πάνω. Να περάσει κι άλλο. Εμείς πάμε να πατήσουμε λίγο και το άλλο εδώ από κάτω, να το έτσι, για να μήπως μπορέσουμε και το θέλω να πάει τέρμα κάτω. Εκεί. Πήγε στο κάτω, στο από κάτω εδώ. Και τώρα εμείς κοιτάμε να φέρουμε και το άλλο να πάει από πάνω. Οπότε θέλουμε να καλύψουμε όλο το φάσμα του. Εκεί. Παιδιά, εκεί. Τώρα,
θα ζεστάνουμε λίγο μπροστά τη μύτη. Okay. Θα περάσουμε το ένα μας μπαλάκι. Θα το φέρουμε τέρμα κάτω και θα το βάλουμε να πατήσει και να σφινώσει στην ουσία εκεί που το θέλουμε. Εμείς θέλουμε να είναι εκεί. Θα περάσουμε τώρα το στριφταράκι μας, που εδώ θα δούμε το παραμάλλον. Το ίδιο κόλπο και με το άλλο. Ζεσταίνουμε. Και το ίδιο θα περάσουμε και εδώ. Θα το φέρουμε παιδιά κάτω. Έτσι εκεί αφήνουμε ένα κενό. Όπως βλέπετε γυρνάει ελεύθερα. Αυτό είναι. Μετράμε το ύψος λίγο να είναι από εκεί, οπότε θα μας έρθει εδώ. Όπως βλέπετε, τάκ, γυρνάει. Τώρα. Και γυρνάμε να κάνουμε να το γυρίσουμε όπως το βλέπουμε εδώ παιδιά. Έχουμε έτοιμο το τραβέτο μας. Όπως το βλέπετε, έτοιμο παιδιά το τραβέτο. Αυτό είναι το φτιαχτό και αυτό είναι το αγοραστό. Μόνο πέρασα από τις άντρες. Ορίστε το φτιαχτό, ορίστε και το αγοραστό. Γιατί είναι ακριβά, αν έχουμε βαρύδια παλιά, θα το κάνουμε έτσι, μία κρεμάστρα, το σιδεράκι, ένα στριφταράκι, 2 χάντρες, 2 πλαστικά, να μην έχουμε πολύ το παλάτζο και ορίστε, κάνουμε βολή όμορφα, ωραία. Αυτά θέλω να πω παιδιά, αυτό θέλω να δείξω. Εγώ το φτιάχνω, δουλεύει κανονικά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Δοκιμάστε το, κάτι που έχουμε και μπορούμε να το φτιάξουμε, να το μεταλλάξουμε, γιατί όχι. Να κερδίσουμε ό,τι μπορούμε. Λοιπόν, αυτά θέλω να δείξω. Καλό μεσημέρι, καλά ψαρέματα να έχουμε τις καλές μέρες και να περνάμε όμορφα. Γεια σας.